Ποδά. Είπαμε, όλα είναι μια συνήθεια. Το σκάλι αυτό. Όχι. Κάτσε να, γιατί... Εντάξει. Να μας το δείξεις μωρέ, τι έγινε. Ωραία, να σου δείξω κάτι, γιατί αυτό εντάξει, δεν συμβαίνει τακτικά. Ναι. Κάτσε, πάρει, να δεις κάτι. Look. Πάω. Εντάξει, περίμενε, ένα λεπτό, περίμενε. Ερωτεύεσαι εύκολα. Αγάπες λέει. Αγάπες που τα νιάτα μου τα κάμανε ρημάδι. Είναι στη σκέψη ζωγραφιά και στην καρδιά σημάδι. Αλλά τυχαίνει να χαμογελώ, μα ο πίσω από το γέλιο σκάβει κρυφά ο στεναγμός του πόνου το θεμένιο. Λέει πώς να γελάσω, λέει. Πώς να γελάσω που η ζωή το γέλιο το μαργώνει, ως σαν τον πρίνο τα οριού που τον χτυπά το χιόνι. Εσύ δεν έκανες ρε παιδί. Έπρεπε να πας σε ένα κέντρο. Την ώρα πάνω που είναι στο πανηγύρι. Για όλο τόσο να με πολεμάμενα η μοίρα μου. Τώρα πάνω μωρέ, από να το πανηγύρι. Δεν ήθελα να γίνει το κουβέλα. Μα πανηγύρι ακόμα εκεί. Δεν περιμένεις να σου σηκώσει το κουβά. Έλα πίσω αριστερά. Έλα πίσω αριστερά. Σιγά σου. Δεν χρειάζεται νεύρα. Έλα, ίσχυονε. Μα μπορεί κανένας να κλείνει το δρόμο. Ίσχυονε. Ίσχυονε λέω, ίσχυονε. Έλα. Κοίταξε τώρα το τζαράτα. Όλο η βρωμιάρα, η μοίρα όταν ήθελα να γεννηθώ στο τζαράτα τον κόσμο. Όλες οι χαρπουτσιές του κόσμου εμένα τις έμαι. Ο Ρίκος έτσι να μάθει να γυρίσει το μαχαίρι προς τα μέσα. Να κάτσε πάνω, άλλα πατήρες, αφού στα κρασί, προφητήρας φούλ, εντάξει. Περίμενε. Η ουσία είναι το λάδι. Να τον επάς, από τη φυλακή, ένα κλέφτη, ένα πατεώνα. Του πεις, να σου πω, θα πες τόσο μηνιάτικο, σε βγάλω τη φυλακή, θα πες τόσο μηνιάτικο. Τα κλέβεις με τρόπο, που γάτες στην πατέρα. Τα κλέβεις με τρόπο, να μην σου πάρει κανείς χαμπάρι. Θα σου έχω υπουργό οικονομίας. Κλέβεις τα ξένα κράτη, δεν μας ενδιαφέρει. Με τρόπο, μη σε δει κανείς. Θα είναι ο καλύτερος παρτσάλος. Έπρεπε λοιπόν για μένα από τους 300 βουλευτές οι 200 από τη φυλακή, γαρμένοι. Που έχουν πάρει το μάθημα και κατένε όλα τα κόλπα να βγούνε στη Βουλή να την οκομίσουνε. Χωρίς αλεξίσφαιρο γυλαίκο, χωρίς αλεξίσφαιρο αυτοκίνητο και χωρίς σωματοφύλακες. Αυτή είναι η δημοκρατία.